Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Πέμπτη, 16 Φεβρουαρίου του 2023. Πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή, διάβαζα πριν από λίγο. Ξέρετε, εκεί στο νομό του Μαράς υπάρχει μια πρωτεύουσα επαρχίας, Παζαρτζίκ λέγεται, όπου οι κάτοικοι οι περισσότεροι είναι Κούρδοι Αλεβίτες, έχουν και τρομερούς παραδοσιακούς σκοπούς, μυρολόγια, απίστευτος πλούτος. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί οι άνθρωποι έχουν κυνηγηθεί από το τουρκικό κράτος διαχρονικά και οι περισσότεροι έχουν εγκαταλείψει την περιοχή τους στη Γερμανία και σε ξένες χώρες. Εν πάση περιπτώσει, κατοικούν όμως κάποιοι κάτοικοι εκεί ήταν το επίκεντρο του σεισμού, το Παζαρτζίκ του νομού Μαράς. Και εκεί το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το HDP, το HDP όπως λένε οι Τούρκοι, δημιούργησε ένα κέντρο συντονισμού διανομής βοήθειας, συγκέντρωσης και διανομής βοήθειας στους σεισμοπαθείς, το οποίο λειτουργούσε άψογα, δεν υπήρχε τίποτα από το κράτος εκεί, τους Αλεβίτες τους έχουν πεταμένος, είπαμε, ρατσισμός. Έκανε λοιπόν το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών εκεί το κουρδικό, ένα κέντρο συντονισμού, συγκέντρωσης και διανομής βοήθειας και την έδινε στον κόσμο. Με εκατοντάδες κόσμος κάθε μέρα πήγαινε, εξυπηρετούνταν, δεν υπάρχει κανένας άλλος εκεί. Και τι πιστεύετε τι έγινε? Έστειλε το τουρκικό κράτος στην στρατοχωροφυλακή και τοποθέτησε εκεί κρατικό επίτροπο και έδιωξε τους ανθρώπους που διαχειρίζονταν αυτήν την δομή. Να παρέχει βοήθεια. Εδώ δεν μιλάμε για κράτος, αυτό δεν είναι κράτος. Τι άλλο? Πριν από λίγο πάλι διάβασα, δεν τα έχω μέσα στα θέματα, το έχω σαν εισαγωγή. Πριν από λίγο διάβασα ότι βομβάρδισαν σήμερα πάλι το τουρκικό πυροβολικό στην περιοχή Σέχμπα, όπου υπάρχουν περίπου 200.000 Κούρδοι από το Αφρίν. Όταν οι Τούρκοι πήραν το καντόνι του Αφρίν με την επιχείρηση κλάδος Ελέας, παραμύθια τούμπανα, όταν πήραν λοιπόν την περιοχή του Αφρίν, την κατέλαβε τουρκικό στρατός μαζί με τζιχαντιστές τρομοκράτες και έκανε εκεί εθνοκάθαρση. Οι άνθρωποι για να φύγουν έφυγαν πολλοί και περίπου 200.000 βρίσκονται σε αυτή την περιοχή. Πρόσφυγες ήδη δηλαδή. Τους χτύπησε ο σεισμός πριν από 10 μέρες. Την επόμενη μέρα του σεισμού τους βομβάρδισε το τουρκικό πυροβολικό και σήμερα πάλι 5η 16 Φεβρουαρίου τους ξαναβομβάρδισαν. Και εσείς περιμένετε με αυτό το κράτος να συνεννοηθεί η Ελλάδα και η Δύση. Και πάλι θα δουλέψουν τους Δυτικούς, ψηλό γαζί και η Τουρκία και τους Αμερικανούς και τους Ευρωπαίους θα πάρουν ό,τι είναι να πάρουν και πάλι θα τους βρίζουν γιατί έχουν βαθύτατο μίσος, είναι κομπλεξικοί απέναντι στους Δυτικούς. Ακούστε. Ο πρόεδρος της Ένωσης Βιομηχάνων του νομού Κοτζάελη είπε στους βιομηχάνους της περιοχής: μην παίρνετε, λέει, σεισμόπληκτους από εκείνες τις περιοχές, διότι ούτως ή άλλως όσοι έρχονται από εκεί είναι από περίεργες μειονότητες. Εννοούσε είναι Κούρδοι και Σύριοι. Μην τους παίρνετε, λέει, και αλλάξουμε την δημογραφική δομή της περιοχής μας. Ήδη έχουμε Κούρδους, βγάζουν και ένα βουλευτή οι Κούρδοι εκεί πέρα. Δεν θέλουμε άλλους. Δηλαδή, μην παίρνετε σεισμόπληκτους. Με αυτό το κράτος, με αυτούς τους αστούς, με αυτούς τους βιομήχανους. Περιμένει η Ελλάδα να συνεννοηθεί με αυτούς και πάει και αγκαλιάζεται ο Δένδιας, δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Βεβαίως θα δείξουμε τη συμπαράστασή μας ως πολιτισμένο κράτος που είμαστε, όπου θα ακολουθήσουμε την παράδοσή μας, θα στείλουμε ανθρωπιστική βοήθεια, αλλά μην πετάμε και στα σύννεφα. Ένας διπλωμάτης εν ενεργεία ρωτήθηκε από κάποιον τι λες για την επίσκεψη Δένδια και διπλωματικά το απάντησε. Ήταν αχρίαστη, λέει. Ορίστε, ποιο ρωτάει και κάνει αυτές τις επισκέψεις? Θα δούμε μετά, θα το δούμε το θέμα. Πάμε τώρα στην Ουκρανία. Στατική κατάσταση. Είπαμε ότι υπάρχουν κάποιες εδαφικά κέρδη των Ρώσων και στην περιοχή προς το Χάρκοβο, Ίζιουμ, Λίμαν, Σλοβιάνσκ, Κραματόρσκ, Σιβέρσκ και μετά φυσικά τον Μπαχμούτ. Αυτή είναι η γραμμή, πιο πολύ εκεί δίνουν βαρύτητα οι Ρώσοι και έχουν και κάποια μικρά εδαφικά κέρδη για κάτω στην περιοχή της Ζαπορίζια. Τώρα, κοιτάξτε το παιχνίδι μεταξύ του Πριγκοζίν, του
ιδιοκτήτη αυτού του ιδιωτικού στρατού της Βάγνερ με το στρατιωτικό κατεστημένο, η κόντρα συνεχίζεται. Έκανε δηλώσεις και είπε αυτή φταίνε, λέει, αυτή η στρατιωτική γραφειοκρατία της Ρωσίας φταίει, αν δεν ήταν αυτή εγώ λέει, θα είχα πάρει τον Μπαχμούτ τώρα. Να δούμε τι ακριβώς δηλώσεις έκανε. Φαίνεται λοιπόν ότι κάτι γίνεται εκεί, παίζονται παιχνίδια εξουσίας στη Μόσχα, σας το είπα, τώρα βλέπουμε ότι ξαναέρχεται. Ο αργός ρυθμός της ρωσικής προέλασης οφείλεται στην τερατώδη στρατιωτική γραφειοκρατία, είπε ο Πριγκόζιν. Δεν βλέπει κατάληψη του Μπαχμούτ από τις ρωσικές δυνάμεις πριν την Άνοιξη. Ειδικότερα, ο ιδιοκτήτης της ρωσικής οργάνωσης του ιδιωτικού στρατού Βάγνερ εκτίμησε ότι το Μπαχμούτ, επίκεντρο των μαχών στην Ανατολική Ουκρανία εδώ και 6 μήνες, δεν θα καταληφθεί από τη Μόσχα πριν από το Μάρτιο ή τον Απρίλιο, σημειώνοντας ότι ο αργός ρυθμός της ρωσικής προέλασης οφείλεται στην τερατώδη στρατιωτική γραφειοκρατία. Πιστεύω ότι είναι το Μάρτιο ή τον Απρίλιο να καταληφθεί. Για να καταληφθεί πρέπει να κοπούν οι δίωδοι ανεφοδιασμού της πόλης, είπε ο Ευγένη Πριγκόζιν σε βίντεο του που αναρτήθηκε το βράδυ της Τετάρτης προς Πέμπτης, προς σήμερα δηλαδή, στο Telegram. Πιστεύω ότι θα είχαμε πάρει τον Μπαχμούτ αν δεν υπήρχε αυτή η τερατώδης στρατιωτική γραφειοκρατία και αν δεν συναντούσαμε εμπόδια κάθε μέρα, εννοεί εμπόδια από τη στρατιωτική γραφειοκρατία. Είπε σε άλλο βίντεο. Σύμφωνα λοιπόν με τον ιδιοκτήτη της Βάγνερ, το γεγονός ότι η οργάνωση, ο στρατός δεν μπορεί, ο ιδιωτικός στρατός, να στρατολογεί κρατούμενους για να πάνε στο μέτωπο με αντάλλαγμα αμνηστία, αποτελεί αιμορραγία από την οργάνωσή του. Σε μια δεδομένη στιγμή ο αριθμός των μονάδων θα μειωθεί και κατά συνέπεια ο όγκος των αποστολών που θέλουμε να εκτελέσουμε θα μειωθεί και αυτός. Εδώ λοιπόν πιθανότατα μία από τις αιτίες που συγκρούονται είναι ότι ο ρωσικός στρατός, η ρωσική στρατιωτική γραφειοκρατία θεώρησε ότι δεν μπορεί να πολεμάει με εγκληματίες, δίπλα-δίπλα να βάζει αξιωματικούς και στρατιώτες με εγκληματίες, εννοώντας αυτούς που βγαίνουν από τις φυλακές, εγκληματίες, δολοφόνοι, να τους βάζουν και τους βάζουν δίπλα στους Ρώσους στρατιώτες. Αυτό θεωρεί πιθανότατα η ρωσική στρατιωτική γραφειοκρατία, ότι είναι μειωτικό για αυτούς και έτσι το σταμάτησαν. Όμως λέει αυτός, αν δεν μπορώ να πάρω από εκεί, θα έχω αιμορραγία και δεν θα μπορώ να στρατολογώ άλλους, άρα δεν μπορώ να κάνω και άλλες. Αυτή είναι η κατάσταση και φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχουν τριβές μεταξύ της Βάγνερ και του κανονικού στρατού της Ρωσίας. Ένα άλλο θέμα λοιπόν που υπάρχει και θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε εσωτερική σύγκρουση, που δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε, είναι αυτά που δήλωσε ο Χοντορκόφσκι, ο πρώην ιδιοκτήτης της εταιρείας Γιούκος. Ήταν μια κολοσσός πετρελαίου και φυσικού αερίου, την οποία του την πήρε ο Πούτιν, τον φυλάκισε, μετά του έδωσε χάρη και έφυγε το 2013 στο εξωτερικό, ζει τώρα στην Ελβετία και στη Βρετανία. Ο Χοντορκόφσκι λοιπόν είναι ένας από τους σκληρούς πολέμιους του Πούτιν, ασκεί κριτική συνεχή στον Ρώσο πρόεδρο και θα είναι ομιλητής στο συνέδριο που θα γίνει για την ασφάλεια στο Μόναχο. Πριν το συνέδριο λοιπόν έκανε δηλώσεις και είπε ότι στην Washington Post και είπε ότι αν η Ουκρανία ιτηθεί από τη Ρωσία, τότε αυτό θα φέρει πιο κοντά έναν πόλεμο μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας. Δεν έδωσε δικαιολογητικές σκέψεις γι' αυτό. Δεν καταλαβαίνω, δηλαδή εγώ με αυτά που είπε, δεν καταλαβαίνω πώς συνδέεται η μια νίκη της Ρωσίας με έναν πόλεμο ότι αυτό θα φέρει πιο κοντά τον πόλεμο της Αμερικής με της Ουκρανίας. Να δούμε λοιπόν τι είπε. Ένας χαμένος πόλεμος στην Ουκρανία είναι ένα σκαλοπάτι για τον πόλεμο στην περιοχή της Ασίας και του Ειρηνικού. Πρέπει να καταλάβετε ότι ακόμα και ένας ισχυρός άντρας, όταν δεχτεί χτύπημα στο πρόσωπο, αρκετοί άλλοι θα βρεθούν να αμφιβάλλουν εάν αυτός ο τύπος είναι πράγματι δυνατός και θα θέλουν να του σπάσουν τα δόντια, ανέφερε ο Χοντορκόφσκι. Καταρχάς να πω ότι αυτό είναι μια καθαρά ρώσικη νοοτροπία. Λέει δηλαδή, αν οι ΗΠΑ
δεχθούν ένα χτύπημα στο πρόσωπο στην Ουκρανία, τότε θα βρεθεί και η Κίνα και το οποίο θα τους σπάσουν τα δόντια της Αμερικής. Αυτό θέλει να πει. Εάν οι ΗΠΑ θέλουν να πάνε σε πόλεμο στην Ασία, τότε ο πλέον κατάλληλος δρόμος για αυτό είναι να δείξουν αδυναμία στην Ουκρανία. Υποστήριξε ο Ρώσος Μεγιστάνας, ο οποίος υπογράμμισε ότι ο μόνος τρόπος για να αποφευθεί μια πολεμική σύγκρουση με την Κίνα είναι η Δύση να αυξήσει σημαντικά τη στρατιωτική βοήθεια προς το Κίεβο και να διασφαλίσει τελικά την νίκη του. Ο Χοντορκόφσκι είναι ένας από τους δρυμύτερους επικριτές του Πούτιν, έχοντας μάλιστα αναφέρει πως ο Πούτιν παραμένει στην εξουσία, πως όσο ο Πούτιν παραμένει στην εξουσία, ο κόσμος δεν θα πρέπει να αισθάνεται ασφαλής, καθώς είναι ένας πολύ επικίνδυνος πολιτικός που σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να απομακρυνθεί από την πολιτική ηγεσία της Ρωσίας. Να πούμε ότι αυτές οι θέσεις ταιριάζουν με τη θέση του Ζελένσκι, είναι δηλαδή παραπλήσια η επιχειρηματολογία του Ζελένσκι. Λοιπόν, αυτά για την Ουκρανία. Θα πρέπει να περιμένουμε, πιστεύω, τα αποτελέσματα της συνάντησης της ομάδας επαφής στις Βρυξέλλες προχθές και την επόμενη μέρα της Συνόδου των Υπουργών Άμυνας του ΝΑΤΟ. Τι αποφασίστηκε και σε πρακτικό επίπεδο τι σημαίνει αυτό. Όλοι λένε, και οι Ουκρανοί, ότι η αργοπορία λένε λόγια, αλλά στην ουσία δεν κάνουν τίποτα. Ότι η αργοπορία κοστίζει στους Ουκρανούς και σε έμψυχο υλικό, αλλά και σε απώλειες στο πεδίο της μάχης. Μάλιστα υπάρχουν κατηγορίες για τη Γαλλία που λένε ότι παρότι ο Πούτιν λέει πολλά και υπόσχεται, στην ουσία δεν κάνει τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Εδώ έχουμε δύο θέματα που δείχνουν ότι υπάρχουν προθέσεις από δύο χώρες σημαντικές για να οδηγήσουν τα πράγματα σε κεχηρία, κατάπαυση του πυρός και σε μια συμφωνία. Ξεκινάμε πρώτα από την επίσκεψη του νέου Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ, του Ελί Κοέν, στο Κίεβο. Πήγε με τρένο από την Πολωνία στο Κίεβο και στη συνέχεια επισκέφθηκε τις περιοχές συνοδευόμενος συναντήθηκε με τον Βολοντιμίρ Ζελένσκι και τον Υπουργό Εξωτερικών της Ουκρανίας Δημήτρη Κουλέμπα, επισκέφτηκε την Μπούτσα και το Μπάμπι Γιάρ, δύο πόλεις όπου υπάρχουν και ομαδικοί τάφοι, και έκανε δηλώσεις. Είπε: έρχομαι να δηλώσω ότι το Ισραήλ υποστηρίζει την Ουκρανία και τον Ουκρανικό λαό σε αυτές τις δύσκολες στιγμές του. Πάντως το μείζον ζήτημα είναι αν το Ισραήλ θα αποφασίσει να χορηγήσει όπλα ή στρατιωτικό εξοπλισμό στην Ουκρανία, κάτι που δεν έχει πράξει μέχρι σήμερα. Να θυμίσουμε ότι η Ουκρανία αυτό που ζητάει κυρίως από το Ισραήλ, λέγεται πάντως ότι τους έδωσαν πληροφορίες για τον τρόπο με τον οποίο μπορούν, λογισμικό δηλαδή, να αντιμετωπίσουν τα ιρανικής κατασκευής ή προέλευσης μη επανδρομένα αεροσκάφη καμικάζι, ντρόν καμικάζι, που χρησιμοποιεί η Ρωσία. Πάντως αυτό που ζητάει διακαώς η Ουκρανία είναι το σύστημα Iron Dome, που θεωρείται ένα από τα καλύτερα αντιπυραυλικά συστήματα στον κόσμο. Να προμηθευτεί αυτό για να προστατευτεί από τις πυραυλικές επιθέσεις της Ρωσίας. Πάντως, με δεδομένη και την σχέση, θα έλεγα στενή σχέση που έχει ο Νετανιάχου με τον Πούτιν, θα έλεγα ότι η επίσκεψη του Ισραηλινού Υπουργού Εξωτερικών έχει να κάνει με κάποια πρωτοβουλία, πρόθεση του Ισραήλ να παίξει έναν διαμεσολαβητικό ρόλο για να βρεθεί πολιτική λύση στον πόλεμο στην Ουκρανία. Το ίδιο επιχειρεί να κάνει και ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας. Την ετοιμότητα της Κίνας να συνδράμει τη διεθνή κοινότητα έτσι ώστε να βρεθεί μια πολιτική λύση στην κρίση της Ουκρανίας, εξέφρασε ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας Wang Yi, ο οποίος τις επόμενες μέρες αναμένεται να επισκεφθεί τη Γαλλία, την Ιταλία, την Ουγγαρία και τη Ρωσία. Προσέξτε, έρχεται για να συμμετέχει στη διάσκεψη ασφάλειας που θα πραγματοποιηθεί στο Μόναχο από τις 17 μέχρι τις 19 Φεβρουαρίου. Ποιος? Ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας. Η μεγαλύτερη απειλή για τη ΣΥΠΑ, την Αυστραλία και τη Βρετανία θα είναι στην διάσκεψη ασφαλείας. Να θυμίσουμε ότι μέχρι πριν λίγα χρόνια συμμετείχε και η Ρωσία, τώρα δεν συμμετέχει. Δηλαδή, κάνουμε συνειρμούς. Είπε λοιπόν ο Wang Yi:
Η Κίνα είναι έτοιμη να συνεργαστεί με τη διεθνή κοινότητα, συμπεριλαμβανομένης της Γαλλίας, για να προωθήσει μια πολιτική λύση για τη σύγκρουση, έτσι ώστε να υπάρξει σύντομα μια εκεχηρία, είπε ο Γουάνγκ Γι, αναφέροντας ότι η Κίνα δίνει μεγάλη σημασία στο ρόλο της Γαλλίας. Προσέξτε, τι σας είπα πριν από λίγο, κατηγορούν τη Γαλλία ότι λέει πολλά, υπόσχεται πολλά ότι θα δώσει στην Ουκρανία, αλλά αργεί να κάνει πράξη τις υποσχέσεις της, και τώρα λέει ο Κινέζος, προσέξτε τι λέει, δίνει μεγάλη σημασία στο ρόλο της Γαλλίας ως μεγάλης ανεξάρτητης χώρας στις προσπάθειες επίλυσης της Ουκρανικής κρίσης. Δηλαδή κτυπάει στην γκολική Γαλλία, τη Γαλλία του Ντεγκόλ, που ήθελε πάντα να έχει μια ανεξαρτησία, κυρίως απέναντι στο Λονδίνο και στην Ουάσιγκτον. Ο Κινέζος υπέξ υπογράμμισε πως η Κίνα έχει υιοθετήσει μια αντικειμενική και αμερόληπτη στάση στο Ουκρανικό και πως ήταν πάντα δεσμευμένη στην προώθηση των ειρηνευτικών συνομιλιών. Άρα δικαιούμαστε να πούμε ότι υπάρχουν τουλάχιστον 2 πρωτοβουλίες, η μία δεν ανακοινώθηκε, η άλλη ανακοινώθηκε, που έχουν να κάνουν με διαμεσολάβηση με στόχο την εκεχηρία και την εξέβρεση λύσης. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η επίσκεψη του Προέδρου της Κίνας, του Ιράν στην Κίνα. Το είχαμε προαναγγείλει, εδώ έχουμε και αποτελέσματα. Θεωρείται μια πολύ σημαντική επίσκεψη. Η Κίνα αναλαμβάνει σημαντικές πρωτοβουλίες για την ενίσχυση των BRICS, με νέα ισχυρά μέλη. Ανοίγει τις πόρτες για το Ιράν. Άρχισε αντίστροφη μέτρηση για την ενδυνάμωση των BRICS, που φιλοδοξούν να αποτελέσουν τη νέα τάξη πραγμάτων σε όλα τα επίπεδα, αντικαθιστώντας την αμερικανική ηγεμονία. Ήδη το ενδιαφέρον χωρών με ειδικό βάρος στην περιοχή για ένταξη στους BRICS δημιουργεί νέα δεδομένα, ενώ επιτάπητος βρίσκεται και η δημιουργία κοινού νομίσματος. Τώρα, εντάξει, εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ φιλόδοξο, αλλά δεν το ξέρω το θέμα. Μια εκτίμηση αυθαίρετη κάνω. Τους BRICS απαρτίζουν οι εξής χώρες: Βραζιλία, Ρωσία, Ινδία, Κίνα, Νότια Αφρική. 5 χώρες. Ενώ μια σειρά από χώρες όπως το Ιράν, η Σαουδική Αραβία και η Αργεντινή έχουν εκφράσει και αυτές ενδιαφέρον να συμμετάσχουν σε αυτή την ένωση. Στο πλαίσιο αυτό, ιδιαίτερο ενδιαφέρον είχε η επίσκεψη του Ιρανού Προέδρου Εμπραχίμ Ραϊσί στην Κίνα, που αναλαμβάνει σημαντικές πρωτοβουλίες για την επέκταση των BRICS. Η Κίνα σκοπεύει να διευκολύνει την ένταξη του Ιράν στην ομάδα BRICS, δήλωσε ο Ραϊσί σε συνέντευξη τύπου μετά την επιστροφή του από την Κίνα την Πέμπτη, σήμερα δηλαδή 16 Δευτέρου, γύρισε στην Τεχεράνη και έκανε αυτή τη δήλωση. Είδαμε την προθυμία της Κίνας να βοηθήσει την Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν να ενταχθεί στους BRICS και ο Υπουργός Εξωτερικών θα παρακολουθήσει στενά το θέμα, ώστε η χώρα μας να μπορέσει να υποφεληθεί από τις δυνατότητες ένταξης σε αυτόν τον διαπεριφερειακό οργανισμό, ανέφερε ο Ραϊσί σύμφωνα με το πρακτορείο ειδήσεων τα ΣΝΙΜ. Να πούμε ότι το BRICS είναι τα αρχικά των 5 χωρών που απαρτίζουν αυτήν την ομάδα: Βραζιλία, Ρωσία, Ινδία, Κίνα και Νότια Αφρική. Επίσης, ο Ιρανός πρόεδρος χαρακτήρισε την επίσκεψή του στην Κίνα ως επιτυχημένη και γόνιμη, αφού υπογράφηκαν 20 μνημόνια συνεργασίας στους τομείς του εμπορίου, της οικονομίας, της ενέργειας, της επιστήμης και της τεχνολογίας. Όλοι οι τομείς είναι πολύ σημαντικοί. Προσέξτε, επιστήμη, τεχνολογία είναι θέματα τα οποία τομείς στους οποίους η Δύση κρατούσε τα σκύπτρα και σιγά σιγά χάνει τα σκύπτρα, διότι διολυσθένει το πεδίο ανάπτυξης της τεχνολογίας στην Ανατολή. Δεν είναι μόνο η Κίνα, είναι και άλλες χώρες στις περιοχές που αναπτύσσουν τέτοια τεχνολογία. Λοιπόν, οι 2 χώρες συμφώνησαν ότι η διμερή συνεργασία θα συνοδεύεται από μεταφορά τεχνολογίας. Προσέξτε. Σύμφωνα με τον Ιρανό πρόεδρο, το ταξίδι συνάδει με το σημαντικό ρόλο που διαδραματίζει το Ιράν στην ασφάλεια, την οικονομία και το εμπόριο.
η επίσκεψη του Ιρανού Προέδρου που έγινε από τις 14 μέχρι τις 16 Φεβρουαρίου πραγματοποιήθηκε μετά από πρόσκληση του Κινέζου Προέδρου Xi Jinping. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η Κίνα έχει δραστηριοποιηθεί να αναπτύξει, θα δείτε μετά έχουμε κι άλλα. Η Δύση δεν μπορεί πλέον να αποκαλείται ηγέτες της παγκοσμιοποίησης, ενώ η ανάδυση των BRICS σε αυτό το πλαίσιο είναι το κυριότερο οικονομικό γεγονός της περίοδου που διανύουμε, δήλωσε στο ΤΑΣ Κινέζος καθηγητής πανεπιστημίου. Ο Σεν Γι, διευθυντής του Κέντρου Μελετών BRICS στο Πανεπιστήμιο Φουντάν, υποστήριξε ότι οι δυτικές χώρες αντιμετώπισαν πληθωρισμό και οικονομικά προβλήματα στο εσωτερικό τους μετά από καταναλωτικό ξεφάντωμα στον απόϊχο του ψυχρού πολέμου. Λέει ότι αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα, δεν έχει σημασία, και κάνει αναφορές στις πρωτοβουλίες που παίρνουν αυτές οι χώρες, επίσης και στην απόφαση της Ρωσίας να αποβάλει το ευρώ από τα αποθεματικά του και να έχει αποθεματικό μόνο σε γουάν και σε χρυσό, για να τιμωρήσει πιθανόν την Ευρώπη για τις κυρώσεις. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι η επίσκεψη αλλά και η δήλωση ότι του έγινε πρόταση να συμμετέχει στους BRICS του Ιράν, του Προέδρου του Ιράν, νομίζω ότι είναι μια σημαντική εξέλιξη, γι' αυτό και αποφασίσαμε να την έχουμε στην απόψινή μας εκπομπή. Και να πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα τι άλλο? Ο Nord Stream. Σας είπα ότι αν δεν ήταν η υπόθεση του σεισμού, θα ήταν το πρώτο θέμα παγκοσμίως. Οι αποκαλύψεις του Αμερικανού δημοσιογράφου. Καταρχάς, ορισμένοι γράφεται γιατί δεν αναφέρουμε το Οχάιο, το ατύχημα, ότι και εμείς παίζουμε ένα παιχνίδι να κρύβουμε την αλήθεια. Ακούστε, καταρχάς δεν είπε κανείς ότι είμαστε τέλειοι, τα ξέρουμε όλα. Αλλά αυτά τα, να μην πω τώρα τη λέξη ψεκασμένα, ότι κρύβουμε και τι μας κρύβουν και τα λοιπά, δεν έχουν καμία σχέση σε αυτό το κανάλι. Στο Οχάιο έγινε ένα σιδηροδρομικό ατύχημα, δυστύχημα, υπήρχε διαρροή χημικών καρκινογόνων, έγιναν παρεμβάσεις εκεί. Τι άλλο να πούμε δηλαδή, τι θέμα, είναι διεθνές θέμα αυτό να το αναφέρουμε, είναι ένα σοβαρό θέμα. Γιατί να το κρύψουμε, δεν κατάλαβα. Εντάξει, να μην λέμε τώρα ότι θέλουμε, εδώ είναι η θεματάρα. Η θεματάρα είναι η ανατείναξη 2 αγωγών. Αυτό είναι ένα ζήτημα. Είναι μια θερμή ενέργεια. Σύμφωνα με την αποκάλυψη του πολυβραβευμένου Σέιμουρ Χέρς, Αμερικανού δημοσιογράφου, ο οποίος στηρίζεται σε πηγή από τις υπηρεσίες πληροφοριών της Αμερικής, ότι ο Biden ήταν αυτός ο οποίος έδωσε εντολή, 9 μήνες δούλευαν το σχέδιο, υπό την αιγίδα της υπηρεσίας πληροφοριών της CIA και του κυρίου, του διευθυντή της τέλος πάντων, του κυρίου Μπέρνς, ότι την εκτέλεσαν βατραχάνθρωποι του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού στη διάρκεια μιας άσκησης ναητοικής που γινόταν εκεί, της άσκησης Baltops, με τη βοήθεια Νορβηγών βατραχανθρώπων και των ειδικών δυνάμεων. Τοποθέτησαν τα εκρηκτικά λοιπόν τον Ιούνιο και το Σεπτέμβριο. Οι Νορβηγοί τα εκρηκτικά που είχαν τοποθετηθεί τα ανατείναξαν. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Προσέξτε εδώ, θα σας πω τι συμβαίνει. Για διεθνή τρομοκρατική επίθεση στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream κάνει λόγο η ρωσική πρεσβεία στη ΣΥΠΑ, η οποία ζητά τη διενέργεια μιας ανεξάρτητης έρευνας. Χαρακτηρίζουμε το περιστατικό αυτό ως πράξη διεθνούς τρομοκρατίας που απαιτεί συνολική και ανεξάρτητη έρευνα. Δεν θα έβλαπτε αν οι ΗΠΑ, οι οποίες διεκδικούν το μονοπόλιο της αλήθειας, μετακινούνταν από τις κενές κατηγορίες που διατυπώνουν εναντίον μας και προσπαθούσαν τουλάχιστον να αποδείξουν ότι δεν συμμετείχαν στην καταστροφή των αγωγών φυσικού αερίου, επισημαίνει η ρωσική πρεσβεία, υπογραμμίζοντας την αντίδραση του εκπροσώπου του State Department Ned Price, όταν δέχθηκε μια απολύτως λογική ερώτηση δημοσιογράφων για το πώς θα αντιμετώπιζε η κυβέρνηση των ΗΠΑ μια συμμετοχή του ΟΗΕ στην αναζήτηση των υπευθύνων για αυτήν την πρωτοφανή επίθεση της ολιοφθοράς. Εδώ λοιπόν η ρωσική πρεσβεία ζητάει αυτό που στο
δίκαιο το εσωτερικό δίκαιο είναι άτοπο. Λέει απόδειξε εσύ ότι δεν συμμετείχες, δηλαδή απόδειξε ότι δεν είσαι ένοχος. Όχι. Η Ρωσία, αν έχει τη δυνατότητα και τα κότσια, να κάνει τις έρευνές της, να βρει τους υπεύθυνους, να βρει στοιχεία και να πει να, ορίστε αυτά τα στοιχεία, είσαι ένοχος. Δηλαδή τι να κάνει η Αμερική, να πει ναι είμαι ένοχος. Τώρα όσο για την επιχειρηματολογία των Αμερικανών ότι οι Ρώσοι τον ανατείναξαν, γιατί να ανατινάξουν οι Ρώσοι το δικό τους περιουσιακό στοιχείο. Τώρα αυτά να μην τα λέμε, διότι υποτιμούμε και τους ανθρώπους στους οποίους απευθυνόμαστε. Δεν είναι ηλίθιοι οι πολίτες είτε όλου του κόσμου να τους παραπληροφόρουμε. Κρήτον το σιγάν. Σε ρωτάνε, άμα δεν έχουν στοιχεία, δεν ξέρω, είναι μυθεύματα αυτά, δεκτά. Όχι να μας λέτε τώρα τους κατέστρεψαν οι Ρώσοι, εντάξει, μην τρελαθούμε τώρα. Και εν πάση περιπτώσει εδώ έχετε έναν Αμερικανό δημοσιογράφο. Ο Νέντ Πράις δήλωσε σε συνέντευξη τύπου ότι οι ΗΠΑ δεν έχουν καμία σχέση με τις εκρήξεις στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream 1 και 2 και ότι είναι έτοιμες να το επαναλάβουν την δήλωση σε συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Μάλιστα είπε ότι οι αναφορές πως η ΗΠΑ ήταν πίσω από τις εκρήξεις δεν είναι τίποτα άλλο παρά πλήρης παραπληροφόρηση. Αυτό το έκανε ο Σέιμουρ Χέρς. Θα δείτε μετά τι λέει ο άνθρωπος. Πάντως, η ρωσική πλευρά, λέει ο Ρώσος πρέσβης στη ΣΥΠΑ, το ενδιαφέρον των ανταποκριτών ήταν κάτι παραπάνω από δικαιολογημένο, δεδομένης της πλήρους περιφρόνησης από την κυβέρνηση των ΗΠΑ, με τη σιωπηρή συνένεση των εγχώριων ΜΜΕ, της ηχηρής έρευνας από τον βραβευμένο με Πούλιτζερ Σέιμουρ Χέρς. Η ρωσική πλευρά δεν θα επιτρέψει να υποβαθμιστεί το περιστατικό με τις εκρήξεις στις κρίσιμες ενεργειακές υποδομές, ειδικά από τη στιγμή που δεν υπάρχουν πληροφορίες για την ύπαρξη πολλών μη πυροδοτημένων εκρηκτικών που προφανώς έχουν παραμείνει στον πυθμένα της θάλασσας. Λοιπόν, αν έχουν παραμείνει, να πάει η Ρωσία να βρει έναν τρόπο, να τα βρει, να τα φωτογραφίσει, να τα βιντεοσκαπίσει, να τα πάρει, να δει ότι είναι αμερικανικής κατασκευής, να τα πάει στον ΟΗΕ, στο Συμβούλιο Ασφαλείας που τα τεκμήρια και να πει ορίστε, αποδεικνύω. Αλλά να λες τον άλλον, απόδειξε εσύ ότι δεν είναι. Αυτό τώρα δεν είναι λογικά πράγματα. Πάμε όμως να δούμε τι λέει ο ερευνητής δημοσιογράφος Σέιμουρ Χέρς, ο οποίος αποκάλυψε την εμπλοκή των ΗΠΑ στην ανατείναξη των αγωγών Nord Stream 1 και 2, κατηγόρησε τα κορυφαία αμερικανικά μέσα ενημέρωσης ότι αποσιωπούν τα ευρήματά του. Τη δήλωση την έκανε χθες στην πλατφόρμα Substack. Ο Αμερικανός δημοσιογράφος υπενθύμησε ότι την δεκαετία του 1970 εργάστηκε για τους New York Times και τα άρθρα και το υλικό του αναφέρονταν τακτικά και δημοσιεύονταν και στην εφημερίδα Washington Post. Αυτή τη φορά κανείς από τους δυο δεν έγραψε λέξη για την ιστορία μου, δεν ανέφερε καν τη διάψευσή της από το Λευκό Οίκο. Δηλαδή, αυτό το λένε στο λιμάνι αβαβά. Την έκαναν αβαβά. Ο δημοσιογράφος πρόσθεσε ότι δεν ήταν η πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο στην καριέρα του. Η ιστορία του για τη σφαγή του My Lai στο Βιετνάμ το 1969 είχε την ίδια τύχη. Υπάρχει ένα μοτίβο για την ανταπόκριση από τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης. Χρονολογείται από την πρώτη μου ιστορία, την αποκάλυψη της σφαγής My Lai. Αυτή η ιστορία δημοσιεύτηκε σε 5 συνέχειες σε διάστημα 5 εβδομάδων το 1969 από τον όμιλο μέσων ενημέρωσης Dispatch News. Λοιπόν, η επικεφαλής της υπηρεσίας τύπου του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, Αντριάν Βότσον, απαντώντας σε ερώτηση του ΤΑΣ, απέρριψε την εκδοχή του Χέρς για τα γεγονότα ως εντελώς ψευδή και πλήρη μυθοπλασία. Λοιπόν, αυτά, σημαντικό θέμα, θα το δούμε μπροστά μας και κυρίως, εάν η Ρωσία αποπειραθεί, αφού συλλέξει στοιχεία και έχει δέσει το γάιδαρό της, αποπειραθεί να κάνει μια τέτοια δολιοφθορά σε αμερικανικών συμφερόντων, αγωγό ή κάτι άλλο, τότε θα έχουμε μια πολύ σημαντική εξέλιξη που θα φέρνει κοντά σε σύγκρουση ΗΠΑ και Ρωσία. Δεν είναι ένα θέμα πάντως που θα μείνει έτσι ή που θα το αφήσουν οι Ρώσοι έτσι.
Αυτό είναι μια προσωπική μου εκτίμηση, δεν έχω πληροφορίες. Θεωρώ όμως ότι μπορεί να προκαλέσει ακόμα και μια τέτοια εξέλιξη. Ομάδα Χόρχε. Άλλο μεγάλο θέμα. Πάλι βούβα. Δεν υπάρχει τίποτα κανένας πουθενά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τι διαβάζουμε τώρα στο Deutsche Welle. Λεπτομέρειες, έτσι. Έχουμε σημαντικά, ένας φίλος δημοσιογράφος μίλησε με τους δημοσιογράφους της Χαρέτζ που το αποκάλυψαν. Αυτά θα τα πούμε στην αυριανή. Να δούμε λοιπόν τι λένε τι λέει Deutsche Welle. Στην ομάδα επικεφαλής της οποίας είναι ο Ταλ Χανάν εργάζονται πρώην πράκτορες και στρατιωτικοί του Ισραήλ. Ηθικοί ενδιασμοί? Κανένας. Η ομάδα Χόρχε έχει μετατρέψει το χάος σε κερδοφόρα επιχείρηση. Σύμφωνα με δικές της πληροφορίες που τις έδωσε στην ομάδα των δημοσιογράφων, θα δείτε τι ομάδα έγινε, χαμός. Έχει παρέμβει σε 33 εθνικές προεκλογικές εκστρατείες και ψηφοφορίες, μεταξύ άλλων στην Κένια και στην Νιγηρία. Σε 27 περιπτώσεις ισχυρίζεται ότι οι παρεμβάσεις ήταν επιτυχείς. Το περιοδικό Spiegel αναφέρει ότι κατά καιρούς εμφανίστηκε σε χώρες Ελλάδα, Βοσνία, Ινδονησία και Ουκρανία. Καταλαβαίνετε που έχει πάει η Ελλάδα. Δεν είναι στις σύγχρονες χώρες, δεν είναι στις σύγχρονες δημοκρατίες. Αυτή η ιερή χώρα που την κατάντησαν οι πολιτικοί και τα κόμματα να είναι με την Ιγυρία, την Κένια, τις συμπαθείς χώρες. Δεν λέω, μια χαρά είναι, αλλά είναι εκεί η θέση της Ελλάδας. Και τσιμουδιά. Όταν είχα πει να υπάρχει ένας εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας, με σταματούσαν στον δρόμο κάτι τύποι και από την Ανταρσία, ξέρω εγώ, καλοί άνθρωποι, δεν λέω, και το εννοώ καλοί άνθρωποι, επαγγελματίες, και μου λένε τι θα πει, λέει, εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας, θέλεις να μας φημώσεις? Είπε κανείς κάτι τέτοιο? Όπως υπάρχει εισαγγελέας για το οικονομικό έγκλημα ή για τη διαφθορά, να υπάρχει εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας. Δεν θα είναι μόνος. Θα έχει ολόκληρο επιτελείο και θα ασχολείται με θέματα που άπτονται της παραβίασης της νομιμότητας της Ελλάδας σε σχέση με το βασικό θέμα που είναι η εθνική ασφάλεια. Αν λοιπόν υπήρχε μια τέτοια εισαγγελία με αυτό το επιτελείο, μόλις πέφτουν, δούμε στη δημοσιότητα ή όπου με κάποιο τρόπο στην αντίληψή τους θέματα που άπτονται της εθνικής ασφάλειας, θα το άρπαζαν κατευθείαν. Με όρους παραβίασης της νομιμότητας, παρακαλώ. Εδώ λοιπόν, ποιος εισαγγελέας θα ασχοληθεί με αυτό? Και πέστε, με ασχολήθηκε κανένας? Αν υπήρχε εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας, σήμερα αυτούς μπορεί να τους είχε και στα μανταλάκια ή μπορεί να ήταν και με βραχιόλια. Αλλά υπάρχει αυτή η στενομυαλά σε αυτή τη χώρα, είναι μία από τις αιτίες που είμαστε Αφρική. Και εν πάση περιπτώσει, είπα, οι Αφρικανοί έχουν μια χαρά άνθρωποι, δεν έχω πρόβλημα, αλλά έχουν τα προβλήματά τους. Υπό αυτή την έννοια το λέω. Προσέξτε τώρα. Στα χνάρια της ομάδας σκόνταψε για πρώτη φορά μια διεθνής ομάδα δημοσιογράφων. Αυτό είναι το αξιοθαύμαστο που οργάνωσε το μη κερδοσκοπικό γραφείο ερευνών Forbidden Stories. Αυτή το οργάνωσε. Στις έρευνες του project Story Killers, εκτός από το Spiegel, την εβδομαδιαία εφημερίδα Zeit και το δεύτερο πρόγραμμα της γερμανικής τηλεόρασης ZDF, συμμετέχουν μεταξύ άλλων ο Guardian, η Washington Post, η Le Monde, καθώς και οι Ισραηλινές εκδόσεις The Marker και Haaretz. Στην διαδικτυακή της σελίδα η Haaretz παρουσιάζει πολύ γλαφυρά πώς δημοσιογράφοι που έκαναν τους πελάτες συνομίλησαν μέσω Zoom με τον Ταλ Χανάν και κατάφεραν να αποσπάσουν πληροφορίες για τη δράση της. Η πρώτη επαφή έγινε ένα βράδυ του περασμένου Ιουλίου, όταν ο Μάσι Μεϊντάν, γνωστός από το χώρο άντλησης πληροφοριών για επιχειρήσεις και μέρος της ομάδας Χόρχε, επικοινώνησε με ένα άγνωστο επιχειρηματικό σύμβουλο στα αγγλικά, αλλά με γαλλική προφορά. Ο σύμβουλος του ανέφερε ότι εκπροσωπούσε επιχειρηματία προσκύμενο σε οικογένεια που κυβερνά γαλλόφωνη αφρικανική χώρα χωρίς να την κατονομάσει. Χωρίς πολλά, είπε ότι θα γίνουν εκλογές εκεί τέλος Σεπτεμβρίου και ότι αυτές δεν μπορούν να γίνουν. Ο Μεϊντάν ανέφερε αμέσως ότι επρόκειτο για το Τσάντ. Μετά από πολλά Zoom, τα ενία των συζητήσεων παρέλαβε ο ίδιος ο Χόρχε. Το πραγματικό το όνομα έμεινε κρυφό μέχρι τέλος. Η φωνή του ακουγόταν καθαρά, αλλά η κάμερα του Zoom έδειχνε μια θολή εικόνα. Το ίδιο επαναλήφθηκε όταν στη συνομιλία συμμετείχαν άλλοι δύο επιτιθέμενοι σύμβουλοι του μυστηριώδους πελάτη. Ο ένας Αμερικανός, ο άλλος Ισραηλινός. Ο Χόρχε, κατά κόσμον Ταλ Χανάν,
αποκάλυψε στους πελάτες του, σε εισαγωγικά, τα μέσα που έχει στη διάθεσή του για να πετύχει τους σκοπούς για τους οποίους τον είχαν προσεγγίσει. Προσέξτε τώρα, εδώ είναι το ενδιαφέρον. Με κυβερνοεπιθέσεις, διακρατικές εκστρατείες παραπληροφόρησης, πλαστά έγγραφα, ενοχοποίηση πολιτικών αντιπάλων, διάδοση ψευδών αναφορών και κλοπή τραπεζικών εγγράφων. Σε μία από τις συναντήσεις, ο συνεργάτης του Χόρχε Μεϊντάν πρότεινε την αποσταθεροποίηση του Τσάντ ως μέσο για την καθυστέρηση των εκλογών. Εδώ το μεγάλο ενδιαφέρον. Σε μια άλλη συνάντηση εξήγησε ότι θα μπορούσε να γίνει έκρηξη σε μια αγορά της πρωτεύουσας Τζαμένα για να δικαιολογηθεί η αναβολή. Εισαγγελέας Εθνικής Ασφάλειας, παρακαλώ. Γιατί ψάξτε τώρα τα γεγονότα που έγιναν εδώ, όταν κάηκε η Αθήνα, τι και πώς, ποιος όπλησε το χέρι του, όλα. Λοιπόν, προσέξτε τι άλλο. Χωρίς περιορισμούς, ηθικές αναστολές και διακρίσεις, όλα αυτά τα μέσα θα μπορούσαν να τεθούν στη διάθεση οποιοδήποτε ήταν έτοιμος να πληρώσει, ακόμα και αν η χρήση τους οδηγούσε σε άμεσο κίνδυνο ζωής, δηλαδή να βγάλουν από τη μέση κάποιον. Η παρουσίαση είχε και αποκαλύψεις προς επιβεβαίωση της αποτελεσματικότητας των μεθόδων. Η ομάδα Χόρχε ισχυρίστηκε ότι κρυβόταν πίσω από τη διαβόητη κυβερνοεπίθεση που είχε στόχο να σαμποτάρει το δημοψήφισμα για την ανεξαρτησία της Καταλωνίας το 2014. Ερχόμαστε και στην Ευρώπη τώρα. Ότι πληρώθηκε από κάποιον πελάτη για να βοηθήσει τη σύλληψη του Καναδού μεγιστάνα της μόδας Πέτερ Νάιγκαρτ για μαστροπία και σεξουαλική κατοποίηση. Το κλου όμως ήταν η παρουσίαση ενός πρωτοφανούς λογισμικού διαχείρισης, μιας στρατιάς από ψεύτικα προφίλ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που μπορούν να διαδώσουν φήμες για παρενοχλήσεις, επένους, προτροπή σε πράξεις μίσους ή δυσφημιστικά σχόλια, ό,τι τέλος πάντων ποθεί η ψυχή του εκάστοτε πελάτη. Ο Χόρχε παραδέχθηκε ότι ορισμένες από τις δραστηριότητες του χρησιμοποιούνται επίσης για να διονγκώσουν την αξία των κρυπτονομισμάτων. Πώς έγινε αυτή η ιστορία, προσέξτε, είναι καρπός, πώς αποκαλύφθηκε. Διεθνούς συνεργασίας 9 μηνών με δεκάδες δημοσιογράφους στη μάχη της επαλήθευσης, με όσο το δυνατόν περισσότερες λεπτομέρειες στοιχεία από τις καταγεγραμμένες συναντήσεις με το Χόρχε και τους συνεργάτες τους. Τέλος πάντων, λέει αυτός. Κι όμως, μέσα σε αυτό το χάος της παράνομης δραστηριότητας, που δεν γνωρίζει όρια και ηθικούς φραγμούς, υπάρχουν και 3 κανόνες. Προσέξτε. Η ομάδα δεν αναλαμβάνει δράσεις στο Ισραήλ, δεν αναμειγνύεται στην αμερικανική πολιτική και δεν αναλαμβάνει δουλειές εναντίον της Ρωσίας και του Πούτιν. Βγάζετε κανένα συμπέρασμα? Λοιπόν, έχετε ακούσει τίποτα να γίνει στην Ελλάδα? Κανένα εισαγγελέα να λέει κάτι? Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Πάλι ξένοι. Η ευρωβουλευτής του Ρενιού και η συγγήτρια της Επιτροπής ΠΕΚΑ για τις υποκλοπές, Σόφι Ιντ Βέλτ, με δήλωσή της στην Αυτεμπορική, επισήμανε την ανάγκη να ερευνήσει άμεσα η κυβέρνηση της Ελλάδας τις αποκαλύψεις για τη δράση της Ισραηλινής ομάδας που ισχυρίζεται ότι έχει χειραγωγήσει εκλογές σε 30 χώρες, ενώ φαίνεται να έχει αναπτύξει δραστηριότητα και στην Ελλάδα. Είναι μια πάρα πολύ ανησυχητική έκθεση, ένα ανατριχιαστικό ρεπορτάζ και η κυβέρνηση πρέπει να το ερευνήσει. Δεν πρέπει να υπάρχει καμιά σκιά και ενόψει εκλογών στην Ελλάδα, επισήμανε. Πρόκειται για μια ξεκάθαρη επίθεση στη δημοκρατία. Δεν γίνεται να αφήνουμε τους θεσμούς στα χέρια μισθοφόρων. Δεν έχουμε απαντήσεις. Είναι στόχος η Ελλάδα. Πρέπει να ξέρουμε, πρέπει να το δει και η Europol και η Κομισιόν. Μακάρι τουλάχιστον η Ευρωπαϊκή Αστυνομία να το ψάξει, γιατί εδώ, όπως είπαμε, είμαστε ήδη αναστατωμένοι και θυμωμένοι για το θέμα των υποκλοπών. Φυσικά πρόκειται για διαφορετική περίπτωση, αλλά βλέπουμε ότι χρησιμοποιούνται τέτοιες τεχνολογίες για πολιτικούς σκοπούς και όχι για την υπεράσπιση της δημοκρατίας. Λοιπόν, εντάξει, πάμε στο επόμενο θέμα. Το State Department έχει κάνει πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες δηλώσεις για την παραβίαση του διεθνούς δικαίου της θάλασσας από την Κίνα στη θάλασσα στις Φιλιππίνες. Σε αυστηρή προειδοποίηση προχώρησε το State Department με αφορμή το επεισόδιο που συνέβη στις 6 Δευτέρου στη θάλασσα της Νότιας Κίνας,
στο οποίο η κινέζικη ακτοφυλακή φέρεται να χρησιμοποιήσει συσκευές λέιζερ εναντίον του πληρώματος ενός πλοίου της ακτοφυλακής των Φιλιππίνων. Η ανακοίνωση του Αμερικανικού Υπουργείου κάνει λόγο για μια ενέργεια που οδήγησε σε προσωρινή τύφλωση των μελών του πληρώματος και σημειώνει ότι πρόκειται για μια προκλητική και μια ασφαλή συμπεριφορά που συνιστά κατάφορη παραβίαση του διεθνούς δικαίου. Το State Department επισημαίνει τη σημασία που έχει το εθιμικό διεθνές δίκαιο της θάλασσας για τη διασφάλιση της διεθνούς τάξης που βασίζεται σε κανόνες. Αυτά τα κάνει η Τουρκία εδώ και χρόνια. Κάποιοι δεν τα βλέπουν, αλλά τα βλέπουν στην Κίνα. Δεν είναι σωστό αυτό. Πρώτα πρέπει να ξεκινήσεις από τους συμμάχους σου, να τους επιβάλλεις να σέβονται το διεθνές δίκαιο της θάλασσας και μετά να το δείχνεις και ως παράδειγμα και να λες στην Κίνα, κοίταξε, εγώ τους συμμάχους μου τους έχω συμμορφώσει, δέχονται και συμμορφώνονται με το διεθνές δίκαιο της θάλασσας και μετά να το κάνεις και εσύ με τις Φιλιππίνες. Δεν μπορεί έτσι, δεν υπάρχει, δεν είναι αξιόπιστο αυτό, έτσι. Λέει τώρα, υπάρχει και ένα νομικό θέμα μεταξύ τους. Οι Ηνωμένες Πολιτείες επαναλαμβάνουν σύμφωνα με τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας του 1982 ότι η διαιτητική απόφαση του 2016 είναι οριστική και νομικά δεσμευτική για τη Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας και τις Φιλιππίνες και καλούν τη Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας να συμμορφωθεί με την απόφαση. Και λέει ότι αν δεν συμμορφωθεί, η Αμερική είναι υποχρεωμένη να παρέμβει, να επέμβει υπέρ των Φιλιππίνων, διότι υπάρχει συνθήκη αμοιβαίας άμυνας ΗΠΑ Φιλιππίνων από το 1951. Οι Ηνωμένες Πολιτείες στέκονται στο πλευρό των Φιλιππινέζων συμμάχων τους για την τήρηση της διεθνούς θαλάσσιας τάξης που βασίζεται σε κανόνες και επιβεβαιώνουν ότι μία ένοπλη επίθεση στις ένοπλες δυνάμεις σε πλοία ή σε αεροσκάφη των Φιλιππίνων, συμπεριλαμβανομένων αυτών της ακτοφυλακής στη θάλασσα της Νότιας Κίνας, θα ενεργοποιήσει τις δεσμεύσεις που απορρέουν από τη συνθήκη της αμοιβαίας άμυνας ΗΠΑ Φιλιππίνων το 1951. Εδώ λοιπόν, να μην το ζαλίζουμε, εδώ υπάρχει ένα θέμα. Δηλαδή, επειδή είμαστε σύμμαχοι η Ελλάδα και η Τουρκία στο ΝΑΤΟ μαζί με τη ΣΥΠΑ, οι ΗΠΑ δεν έχουν υποχρέωση να κάνουν τα ίδια όταν παραβιάζονται τα δικαιώματα της Ελλάδας από την Τουρκία όπως κάνουν για τις Φιλιππίνες? Γιατί αυτή η πολιτική? Δεν είναι σωστά πράγματα αυτά, έτσι. Πάμε γρήγορα στο επόμενο θέμα γιατί φεύγει και ο χρόνος. Λοιπόν, έχουμε πει για την τεχνητή νοημοσύνη ότι είναι απειλή όχι για την ανθρωπότητα, είναι για το ανθρώπινο είδος. Προσέξτε, σκεφτείτε πόσο ανάγκη έχουμε όλοι μας τον αυτόματο διορθωτή για να δούμε πώς γράφεται μια λέξη, ενώ μόλις πριν από λίγα χρόνια που δεν ήταν αυτόματος διορθωτής, ελάχιστα λάθη κάναμε όταν γράφαμε. Τώρα λοιπόν, τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά, ενώ δεν έπιανα ποτέ ούτε λεξικά, ορθογραφικά, ποτέ. Διότι, εντάξει, δεν είχα πρόβλημα. Τώρα λοιπόν, όσο περνά ο καιρός, η τεχνητή νοημοσύνη οδηγεί στην αδρανοποίηση των εγκέφαλων και είμαστε όμοιροι της τεχνητικής νοημοσύνης. Να μην σας πω για μια σειρά από άλλα ζητήματα. Για πρόσθεση, πολλαπλασιασμό, διαίρεση. Έχουμε ξεχάσει να τα κάνουμε αυτά. Μας έλεγε ο Μανίκας, είχαμε έναν καθηγητή, δεν ξέρω αν ζει, μαθηματικών στο γυμνάσιο της Νιγρίτας, και κάποιον φυσικό, σκληρό καθηγητή, το Παπαδόπουλος, μακάρι να ζει ο άνθρωπος, που όταν λέγαμε εντάξει, μας έχετε ξεθεώσει με αυτές τις ασκήσεις, τόσο δύσκολες ασκήσεις. Ξέρετε τι έλεγε ο Παπαδόπουλος? Οι ασκήσεις είναι γυμναστική του μυαλού. Το μυαλό σας πρέπει να γυμνάζεται. Όταν λοιπόν δεν γυμνάζεται το μυαλό και μένουμε, δεν είμαστε υποχρεωμένοι να πατάμε κουμπιά για να δούμε τότε αυτό που μένει στον εγκέφαλό μας είναι να πατάμε κουμπιά και όχι να λύνουμε προβλήματα, όχι να... το λέει ο Έρολ Μάσκ λοιπόν, υπέρ της ρύθμισης των θεμάτων ασφαλείας της τεχνητής νοημοσύνης τάχθηκε το αφεντικό της Tesla. Το ChatGPT δείχνει ότι η τεχνική νοημοσύνη έχει εξελιχθεί απίστευτα και αυτό είναι κάτι για το οποίο όλοι θα πρέπει να ανησυχούμε, δήλωσε ο δισεκατομμυρίουχος του τεχνολογικού κλάδου Elon Musk. Ένας από τους μεγαλύτερους κινδύνους για το μέλλον του πολιτισμού είναι η τεχνητή νοημοσύνη, είπε ο Musk στους παρευρισκόμενους στη Σύνοδο Κορυφής της Παγκόσμιας Διακυβέρνησης στο Ντουμπάι των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, αναφερόμενος στην ανάπτυξη του ChatGPT.
Το ChatGPT είναι και θετικό και αρνητικό και αποτελεί μια μεγάλη υπόσχεση. Είπε το αφεντικό της Tesla, της SpaceX και της Twitter όταν ρωτήθηκε για το πώς βλέπει την ανάπτυξη της τεχνολογίας σε 10 χρόνια από τώρα. Προσθέτοντας όμως ότι αυτή η ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης συνοδεύεται από έναν μεγάλο κίνδυνο. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Απλά ότι αυτό το λογισμικό που έχει αναπτυχθεί απαντάει σε ερωτήσεις ανθρώπων αυτόματα και απαντάει και σωστά, λέει. Τέλος πάντων, είναι ένα θέμα που δεν ξέρω εάν απασχολεί τα ελληνικά πανεπιστήμια ή κάποιον στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι πρέπει να μας απασχολήσει και γι' αυτό το αναφέρουμε. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο. Λοιπόν, θυμάστε ότι ο Κώστας Καραμανλής, ο νεότερος, όχι ο νεότατος, είχαμε τον θείο, τον ανεψιό, τον Κώστα τον Καραμανλή, τον Πρωθυπουργό, και τώρα έχουμε τον Υπουργό Δημοσίων Έργων. Τι είναι. Ο Καραμανλής, λοιπόν, ο Πρωθυπουργός, είχε πάρει μια πρωτοβουλία στην οποία συμμετέχουν και οι Αμερικανοί. Νομίζω ότι συμμετείχε η Exxon και το συγκρότημα Λάτσι. Να κατασκευαστεί ένας αγωγός από τον πύργο της Βόρειας Θράκης, Μπουργκάζ λέγεται τώρα, μέχρι την Αλεξανδρούπολη, που θα μεταφέρει πετρέλαιο, ρωσικό πετρέλαιο, για να παρακαμφθούν τα στενά. Εκεί λοιπόν έγιναν παρεμβάσεις. Τελικά το 2011 αποσύρθηκε από το σχέδιο αυτό η Βουλγαρία και το σχέδιο αυτό τινάχθηκε στον αέρα. Σήμερα ο Έλληνας Πρωθυπουργός με τον Βούλγαρο ομόλογό του υπέγραψαν τη συμφωνία να κατασκευαστεί αυτός ο αγωγός με το 1/3 της δυναμικότητας που προβλεπόταν, αλλά να κατασκευαστεί για να μεταφέρει πετρέλαιο στην αντίθετη φορά. Ενώ ο προηγούμενος θα μετέφερε ρωσικό πετρέλαιο από τον πύργο στην Αλεξανδρούπολη, τώρα θα μεταφέρει πετρέλαιο από τις διεθνείς αγορές για το βουλγαρικό δηληστήριο, από τις διεθνείς αγορές από την Αλεξανδρούπολη στον πύργο. Παρακάμπτονται τα στενά, είναι ένα σημαντικό έργο, μπράβο, όπως επίσης υπογράφηκε και άλλη μια συμφωνία να αποθηκεύεται ηλεκτρική ενέργεια ελληνική στη Βουλγαρία και εμείς να αποθηκεύουμε φυσικό αέριο της Βουλγαρίας στη Ρεβιθούσα. Νομίζω ότι είναι μια σημαντική συμφωνία, την καλωσορίζουμε, είναι μια εθνική επιτυχία, τις εθνικές επιτυχίες τις χειροκροτάμε, όποιος και να τις υπογράφει, εμπροκειμένου τις υπέγραψε ο Έλληνας Πρωθυπουργός ο κύριος Μητσοτάκης. Αν αύριο υπογράψει κάποιος άλλος πρωθυπουργός άλλο έργο, θα το χειροκροτήσουμε, γιατί θεωρούμε ότι είναι εθνικής σημασίας. Λοιπόν, τελειώνουμε και με αυτό και πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι ένα νέο πολιτικό φαινόμενο που είναι εν εξελίξει στην Κύπρο. Ακούστε, δεν είναι εύκολο να ξυλώσεις τα κόμματα και να τα αντικαταστήσεις με κάτι άλλο που θα είναι πιο κοντά στη δημοκρατία, που θα αντιπροσωπεύει τη λαϊκή βούληση, τη βούληση των πολιτών, και δεν θα είναι και τόσο ευάλωτο όπως είναι αυτό το σύστημα. Δηλαδή, ένα σύστημα όπου για τις μεγάλες αποφάσεις θα ήταν υποχρεωμένοι οι βουλευτές να πριν ψηφίσουν για μεγάλες αποφάσεις να πάνε στις εκλογικές τους περιφέρειες μονοεδρικές, έτσι, για μονοεδρικές μιλάμε, να πάνε στις εκλογικές περιφέρειες, να διαβουλευτούν, να κάνουν και μικρά δημοψηφίσματα και να γυρίσουν και να πούνε εγώ πήρα εντολή από την περιφέρειά μου, την εκλογική, να ψηφίσω το μνημόνιο ή να μην ψηφίσω το μνημόνιο, να αυτό ή να εκείνο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν τελικώς απλωθεί το ζήτημα της λήψης αποφάσεων σε 10 εκατομμύρια πολίτες, τότε δεν είναι εύκολο να εκβιαστεί και η πολιτική ηγεσία, διότι δεν λαμβάνει αποφάσεις η πολιτική ηγεσία. Ένα πράγμα μόνο έχω να ρωτήσω σε όλους όσους, τις δεκάδες χιλιάδες που μας παρακολουθούν. Πέστε μου, ξέρετε ποτέ ένα πολιτικό πρόσωπο από την Ελβετία? Έναν. Γιατί δεν τους ξέρουμε? Γιατί δεν παίζει ρόλο ποιος κυβερνάει, ποιο πρόσωπο κυβερνάει. Κανένα, δεν ξέρουμε κανέναν. Ξέρουμε μέχρι από το Λουξεμβούργο που είναι 100 τόσες χιλιάδες άνθρωποι. Αλλά δεν ξέρουμε από την Ελβετία, μια οικονομική υπερδύναμη. Γιατί? Γιατί εκεί τις αποφάσεις λαμβάνουν οι πολίτες. Ποιον να εκβιάσει στην Ελβετία?
αν πας να εκδιάσεις αυτόν που κυβερνά, καταρχάς υπάρχουν και τοπικές κυβερνήσεις με τα καντόνια, υπάρχει ομοσπονδιακή κυβέρνηση. Ποιον να εκδιάσεις, ποιον να πιέσεις? Αν τον πιέσεις, λέει εντάξει, κάτσε να ρωτήσεις τους πολίτες και θα σου πω. Εν πάση περιπτώσει, μεγάλη ιστορία, μεγάλο θέμα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι έγινε στην Κύπρο. Ξέρετε, υπάρχουν εκεί δύο βασικά κόμματα εξουσίας. Ένα είναι το ΑΚΕΛ, το οποίο είναι δηλαδή το αδελφό κόμμα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ιδρύθηκε το 1941 νομίζω, αλλά υπάρχουν διάφορα λένε τώρα για το ΑΚΕΛ, δεν θέλω να τα... Εγώ θεωρώ ότι είναι ένα κόμμα της Κυπριακής Δημοκρατίας με προσανατολισμό αριστερό προς τη Σοβιετική Ένωση στον ψυχρό πόλεμο, τώρα με συμπάθειες προς τη Ρωσία, αυτά δεν εξαλείφονται. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει ο Δημοκρατικός Συναγερμός, ένα κεντροδεξιό κόμμα του Γλάφκου Κληρίδη, και εκεί ήταν η νομή της εξουσίας μέχρι που εμφανίστηκε ένας ανεξάρτητος από το πουθενά. Ο Νίκος Χριστοδουλίδης στηρίχθηκε φυσικά από μερικά κόμματα της κέντρο αριστεράς, αλλά εν πάση περιπτώσει ο άνθρωπος βγήκε ως ανεξάρτητος και δημιούργησε ένα τρομερό αδιέξοδο στα κόμματα, ιδιαίτερα στο Δημοκρατικό Συναγερμό. Και διαβάζω, δεν βγήκαν ακόμα, ότι ετοιμάζεται να κάνει μια κυβέρνηση με τεχνοκράτες. Έχουμε συναντηθεί 3-4 φορές με τον Χριστοδουλίδη, ήρθε, μίλησε και σε μια δικιά μου, σε κάποιες εκδηλώσεις που είχαμε, με ένα βιβλίο που παρουσιάζαμε, και τον άκουσα και σε μια προεκλογική εκδήλωση εδώ στην Αθήνα. Ναι, φαίνεται ένας κανονικός άνθρωπος καταρχάς. Δεν πετάει στα σύννεφα, δεν έχει καβαλήσει καλάμι. Ένας λογικός άνθρωπος, δεν έχει ξύνινο λόγο. Έχει γράψει ένα βιβλίο για το Κυπριακό που αξίζει τον κόπο να το διαβάσει κανείς. Εν πάση περιπτώσει, εκεί λοιπόν είναι σε εξέλιξη ένα νέο πολιτικό φαινόμενο της υπέρβασης των κομμάτων και απευθύνθηκε στην κοινωνία των πολιτών στην ουσία. Είναι ένα μεγάλο θέμα αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να το δούμε και εμείς στην Ελλάδα. Πρέπει να το δούμε και εμείς στην Ελλάδα, γιατί αν μη τι άλλο έχουμε δύο κόμματα, τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ που χρωστάνε για 200-300 εκατομμύρια, δεν ξέρω πόσο, και ένα άλλο κόμμα εξουσίας, αυτό το γνωστό που ήρθε και έκανε αυτά που έκανε και ξέρετε τι εννοώ. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Βασικά εννοώ το ξεπούλημα της Μακεδονίας, έτσι, που δεν ρώτησαν κανέναν, δύο άτομα, και έδωσαν τη γλώσσα της Μακεδονίας, την έδωσε ο Τσίπρας, μας το είπε ο Ζάεφ. Μου την έδωσε, λέει, σε ένα πάρκινγκ στη Δοϊράνη. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Ο Ερντογάν αγωνίζεται να σώσει τον εαυτό του. Έχει κάνει πολλά. Τα είπαμε χθες ότι ετοιμάζεται να βγάλει, να διώξει 3 υπουργούς. Τον Υπουργό Εσωτερικών τον Σοηλού, τον Υπουργό Μεταφορών και Επικοινωνιών και τον Υπουργό τον Μπεχοδέ. Να διώξει 10 νομάρχες από τους 10 νόμους, τους οποίους ο ίδιος τους αποθέτησε, 10 αντινομάρχες και όλους τους δημάρχους. Πολύ γρήγορα να σας πω, κάποια στιγμή υπηρετούσα στις Σέρρες ως διοικητής υπομονάδας, ύλης δηλαδή αρμάτων, και ήρθε ο στρατηγός από την Θεσσαλονίκη, από το 3ο Σώμα Στρατού. Έκανε συγκέντρωση, ζήτησε στην λέσχη αξιωματικών των Σερών όλους τους αξιωματικούς από διοικητές υπομονάδων και πάνω. Πήγαμε λοιπόν εκεί και έδωσε κάποιες συντονιστικές οδηγίες και μας είπε το εξής. Ακούστε εδώ, λέει, εδώ ανάμεσα σας υπάρχει ένας διοικητής μονάδας, ο οποίος μου λέει να πάρεις αυτόν τον στρατιώτη να τον στείλουμε αλλού, να πάρεις αυτόν τον στρατιώτη να τον στείλουμε αλλού, διότι είναι απίθαρχος, διότι είναι ακατάλληλος, διότι. Ξέρετε σε τι συμπέρασμα έχω καταλήξει? Μήπως πρέπει να αλλάξει το διοικητή? Πώς είναι δυνατόν όλοι αυτοί να είναι ακατάλληλοι? Μήπως είναι ακατάλληλος ο διοικητής τελικά? Αυτό είναι μια απάντηση για τον Ερντογάν. Είναι δυνατόν να φταίνε και οι 10 νομάρχες και οι 10 αντινομάρχες και οι 50 τόσοι δήμαρχοι? Μήπως έχει κάποιος άλλος τελικά? Πάμε λοιπόν, τι έκανε άλλη τρίπλα. Έκανε έναν μαραθώνιο και τηλεοπτικό που διήρκησε 7 τόσες ώρες και έβαλε
όλους τους δικούς του ανθρώπους, όλοι οι άνθρωποι του Προέδρου που λέμε, τους έφερε να δώσουν δωρεές για να αποδείξει ο Ερντογάν ότι ελέγχει το παιχνίδι. Προσέξτε τι δόθηκε. Συγκεντρώθηκαν όντως 115 δισεκατομμύρια λίρες, δηλαδή 6,85 δισεκατομμύρια δολάρια. Είναι μεγάλο ποσό. Αλλά δεν συγκεντρώθηκε από τον κόσμο. Συγκεντρώθηκε από κρατικές επιχειρήσεις, δηλαδή το κράτος τα έδωσε, είτε από τους επιχειρηματίες που ο ίδιος τους έχει δώσει δουλειές από το κράτος. Προσέξτε. Έδωσε η Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας 30 δισεκατομμύρια λίρες. Γιάννης Κερνάκη και Γιάννης Πίνη δηλαδή. Έδωσε η Ziraat Bankası 20 δισεκατομμύρια λίρες. Η Ziraat είναι η αγροτική τράπεζα της Τουρκίας, είναι η τράπεζα που δίμευσε τις περιουσίες των Αρμενίων. Αυτά είναι τα ματωμένα λεφτά των Αρμενίων από τη γενοκτονία. Κάνει με αυτά πολιτική η Τουρκία. Η Vakıf Bank 12 δισεκατομμύρια λίρες. Η Halk Bank, αυτή που έκανε το λαθρεμπόριο με τους Ιρανούς και ακόμα να τη δικάσουν στην Αμερική, 7 δισεκατομμύρια λίρες. Η Turkcell και Turk Telecom 3,5 δισεκατομμύρια η πρώτη, 2 δισεκατομμύρια η δεύτερη. Η Turkish Sigorta 2 δισεκατομμύρια, κρατική και αυτή ασφαλιστική. Η Turkish Airlines και το χρηματιστήριο της Κωνσταντινούπολης από 2 δισεκατομμύρια λίρες. Η Isbank, τράπεζα εργασίας δηλαδή, 1 δισεκατομμύρια λίρες. Και από τη συμπορία των 5 δώσαν και αυτοί 2,5 δισεκατομμύρια, 900, και αυτή η συμπορία των 5 των... Λοιπόν, τέλος πάντων, το κάνει αυτό ο Ερντογάν. Έρχονται οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, έρχεται ο Μπλίνκεν αυτές τις μέρες, μέσα στο τελευταίο, και λέει, στο επίκεντρο της επίσκεψης θα πάει στην Τουρκία πρώτα και μετά θα έρθει από εδώ. Η συνεργασία στον τομέα της άμυνας και της ενεργειακής ασφάλειας, καθώς και η κοινή δέσμευση ΗΠΑ και Ελλάδας για την προάσπιση της δημοκρατίας. Ο Αμερικανός Υπουργός το βράδυ της 20 Φεβρουαρίου θα δει τον Πρωθυπουργό Μητσοτάκη και μετά την επόμενη μέρα θα έχει συνάντηση με το Δένδια. Οι δύο υπουργοί θα εγκαινιάσουν τον 4ο στρατηγικό διάλογο ΗΠΑ-Ελλάδας και θα ακολουθήσουν κοινές δηλώσεις. Επίσης ο Μπλίνκεν θα συναντηθεί και με τον Τσίπρα. Στη συνέντευξη που παραχώρησε η Υφυπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ αρμόδια για θέματα Ευρώπης, συνέντευξη τύπου για την επίσκεψη, είπε, η Κάρεν Ντόνφριντ είπε ότι δεν μπορώ να σας πω ακριβώς τι θα συζητήσει ο Υπουργός με τους ομολόγους του στην Ελλάδα, αλλά θα μπορούσα να φανταστώ ότι η ενταξιακή πορεία των Δυτικών Βαλκανίων θα ήταν ένα θέμα. Πάλι θα δώσουμε δηλαδή και τα Σκόπια να μπουν χωρίς όρους στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η Αλβανία. Και ας συνεχίσει η Αλβανία να παίζει το παιχνίδι της Τουρκίας στις θαλάσσιες ζώνες. Νομίζω ότι πολλά από τα θέματα της ευρύτερης ατζέντας, όπως η Ουκρανία και η Ρωσία, θα είναι σίγουρα στο τραπέζι, όπως φυσικά και οι σεισμοί στη γειτονική χώρα και στη Συρία την περασμένη εβδομάδα. Νομίζω λοιπόν ότι υπάρχουν πολλά θέματα που θα συζητήσει ο Υπουργός με τους Έλληνες συμμάχους. Για την ευρωατλαντική δομή των Βαλκανίων, φυσικά η Ελλάδα είναι ένας πολύτιμος σύμμαχος μας στο ΝΑΤΟ. Είναι επίσης βασικό μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είδαμε την Ελλάδα να παίζει σταθερά ένα ρόλο στην υποστήριξη της διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης ευρύτερα στα Βαλκάνια. Και στην περίπτωση αυτή, σίγουρα η Ελλάδα υπήρξε βασική υποστηρικτής της Βόρειας Μακεδονίας και των άλλων χωρών των Δυτικών Βαλκανίων όσον αφορά την επιδίωξη του ευρωατλαντικού του μέλλοντος και την προσχώρησή του στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δώσαμε δηλαδή. Η Ουάσιγκτον χαιρετίζει την ελληνική βοήθεια στη σεισμόπληκτη Τουρκία. Ερωτηθήσα για τη βοήθεια της Ελλάδας αλλά και την επίσκεψη Δένδια στις σεισμόπληκτες περιοχές, η Κάρεν Ντόνφριντ αναφέρθηκε στο ρόλο των δύο νατοικών συμμάχων, λέγοντας ότι οι ΗΠΑ επιθυμούν οι σχέσεις των δύο χωρών να βρίσκονται στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο. Η Τουρκία και η Ελλάδα είναι και οι δύο πολύτιμοι σύμμαχοι των ΗΠΑ. Και ξέρετε ότι οι ΗΠΑ έχουν επίσης παρουσία στο Αιγαίο. Προσέξτε αυτό, έχουν παρουσία στο Αιγαίο οι ΗΠΑ. Έτσι μας ενδιαφέρει πάντα να διασφαλίσουμε ότι οι σχέσεις μεταξύ των δύο συμμάχων μας είναι όσο πιο δυνατές μπορούν να είναι. Και νομίζω ότι και οι δύο χώρες έχουν παίξει σημαντικό ρόλο στην υποστήριξη της Ουκρανίας ενάντια στη ρωσική επιθετικότητα. Εντάξει, εδώ τώρα κάτι μπερδεύεις, κυρία. Η Τουρκία είναι βασικός σύμμαχος της Ρωσίας. Δεν είμαστε το ίδιο. Η Υφυπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ είπε ότι βρήκε συγκινητική την εικόνα του Δένδια
να βλέπει μαζί με τον Τσαβούσογλου την απίστευτη καταστροφή που προκάλεσε ο σεισμός στην Τουρκία. Και εμείς συγκινηθήκαμε, κυρία Υφυπουργέ, και εμείς. Εδώ μιλάμε. Νομίζω ότι θύμισε σε όλους μας τις κοινές αξίες του ανθρωπισμού, κοινές αξίες ανθρωπισμού, που η Τουρκία βομβάρδισε τους Κούρδους πάλι σήμερα, τους βομβάρδισε προχθές, δεν αφήνει τους Κούρδους να δείξουν αλληλεγγύη στα αδέρφια τους και στέλνει στρατό για να διαλύσει τις δομές. Και έχουμε τον πρόεδρο της Ένωσης Βιομηχάνων στο Κοντζάλι να λέει: μη φέρετε σεισμόπληκτους εδώ, θα μας χαλάσουν τη δημογραφική δομή. Ποιες κοινές ανθρωπιστικές αξίες? Θα μας τρελάνετε τώρα? Θα μας τρελάνετε με το πιο βάρβαρο κράτος, με τόσες γενοκτονίες που την αναγνώρισε και τη γενοκτονία ο κύριος Μπάιντεν, και μας λέει τώρα κοινές ανθρωπιστικές αξίες? Για πάτε διαβάστε λίγο και μετά να κάνετε δηλώσεις. Νομίζω ότι θύμισε σε όλους μας τις κοινές αξίες του ανθρωπισμού και νομίζω αυτό είναι πραγματικά το ζητούμενο αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό υπάρχουν οι σύμμαχοι, γι' αυτό υπάρχουν οι φίλοι. Σύμμαχος να σου πετύχει η Τουρκία, να διεκδικεί τη Μεσή Ελλάδα, να κατέχει την Κύπρο και είμαστε και φίλοι από πάνω. Όταν κάποιος από εμάς έχει πρόβλημα, οι υπόλοιποι πηγαίνουμε και κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Πάση περιπτώσει, εδώ να πούμε ότι σήμερα διάβασα ότι το Υπουργείο του, ο κύριος Στυλιανίδης, είπε ότι στέλνουμε βοήθεια και στη Συρία, ότι λέει από την πρώτη στιγμή θελήσαμε να στείλουμε βοήθεια και στη Συρία. Εδώ πέρασε τόσος καιρός, πεθαίνουν άνθρωποι από την πείνα, τη βοήθεια που στέλνουν στο Αφρίν, το κατεχόμενο από την Τουρκία Αφρίν μαζί με τους τρομοκράτες, το παίρνουν οι τρομοκράτες τη βοήθεια και το πουλάνε αμέσως. Λένε γεμίζουν φορτηγά, λένε παιδιά πάρτε το, αυτό έχει $300, πηγαίνετε πουλήστε το. Αυτή την κατάσταση δημιούργησε η Τουρκία. Και αν μου πείτε μετά για κοινές ανθρωπιστικές αξίες, σαν δεν τρεπόμαστε λίγο εγώ? Λες και μασάμε σανό εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Είχαμε και άλλα ενδιαφέροντα πράγματα, δεν προλαβαίνουμε. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι η Τουρκία βρήκε ευκαιρία τώρα. Πήγε ο Κοέν, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, πήγε στην Τουρκία. Και βρήκε ευκαιρία και ο Ερντογάν και ο Τσαβούσογλου τώρα λένε φέρτε το φυσικό αέριο του Ισραήλ, φέρτε το στην Τουρκία. Εμείς δεν θα το πάμε στην Ευρώπη. Να βοηθήσουμε την Ευρώπη στην απεξάρτηση από το ρωσικό αέριο. Μα οι ίδιοι κάνουν κόμβο στη χώρα τους. Θα μας τρελάνετε? Και εντάξει, δεν πιστεύω να κάνει κάτι τέτοιο το Ισραήλ. Ο Υπουργός Εξωτερικών είπε διπλωματικά ότι ναι, ενδιαφερόμαστε, να δούμε τι θα κάνει και ο Νετανιάχου. Άλλα μας έλεγε. Έτσι. Αλλά αυτό θα το δείξουμε αύριο, είναι μεγάλο θέμα. Λοιπόν, αυτά εσάβριον τα σπουδαία, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.